Επεισόδιο δεύτερο, είμαστε εδώ. Ξύπνα ρε, ξύπνα, είμαστε στον αέρα, ξύπνα. Ξύπνα ρε. Άσε μου λίγο ακόμα. Ξύπνα στον αέρα. Γεια σου, γεια σου, γεια. Τι άλλο πλέον. Πάρ' το λίγο μία ακόμα. Γεια σας κυρίες και κύριοι, Τζίνις εδώ πέρα, συγγνώμη για πριν, ήταν λίγο έτσι πρόσμενη στιγμή. Τέλος πάντων είμαστε εδώ πέρα, λοιπόν, και το δεύτερο επεισόδιο για σήμερα. Ναι, καλά είδατε και κάτω. It's all about LOL. Για να δούμε έτσι εδώ. Και ναι, έτσι είναι λοιπόν. Και θέλω να μάθω γιατί αυτό το παιχνίδι το θεωρείτε. Εντάξει, όντως είναι πολύ καλό, αλλά γιατί κάποιες φορές ξεπερνά τα όρια με αυτό το παιχνίδι και είστε υπερβολικοί, πάρα πολύ υπερβολικοί. Καταρχάς, να δούμε τους λόγους, δηλαδή, εγώ θα σας ανατρέψω αυτούς τους λόγους. Πρώτα ας ασχοληθούμε με κάποια fails. Με κάποια fails, κυρίες και κύριοι, του παιχνιδιού. Πρώτα απ' όλα, αυτό με τα χόρτα. Δηλαδή, άμα κάποιος σε βαράει, όπως εδώ για παράδειγμα, σε βαράει κάποιος. Και εσύ, και αυτός φεύγει μέσα στα χόρτα και δεν το βλέπεις, τυφλός δηλαδή. Τι πρέπει να βάλεις war και εσύ ρε βλάκα, με τις φλόγες, τι πρέπει να βάλεις war, δηλαδή δεν το βλέπεις χωρίς war, Τέλος πάντων, ένα άλλο πράγμα με τα γραφικά, συγγνώμη αλλά δεν έχετε κάνει καλή δουλειά. Εντάξει, το βλέπετε και εσείς εδώ πέρα ότι δεν έχει κάνει καλή δουλειά. Τέλος πάντων, να σφίγγουμε από τα fails λοιπόν, ας πάμε σε κάτι πιο σημαντικό. Πιο σημαντικό, πολύ σημαντικό. Γιατί να δίνετε λεφτά σε αυτό το παιχνίδι, why να δίνετε λεφτά σε αυτό το παιχνίδι, φτάνει. Δηλαδή, για ποιο λόγο δίνετε λεφτά σε αυτό το παιχνίδι, για να παίξετε μία μέρα, μία εβδομάδα, ένα μήνα, ένα χρόνο και μετά να το σταματήσετε. Γιατί, αυτό θα το βαρεθείτε κάποια στιγμή, τζάμπα τα λεφτά θα δώσετε. Τέλος πάντων, η υπερβολή φαίνεται από μόνη της στο ότι έχει φτιαχτεί μέχρι και ποντίκι για αυτό το πράγμα. Δηλαδή με τα κανονικά ποντίκια δεν μπορείς να παίξεις LOL, μόνο με αυτό. Εντάξει, λογικό, ναι, πολύ λογικό. Τέλος πάντων. Το πιο σημαντικό εδώ ονομάζεται LOL vs γυναίκες. Γιατί, τι να πω ρε φίλε, εντάξει, δεν σχολιάστο. Γιατί ένα λόγο που βάζετε το LOL πάνω από την κόμενα. Αυτή εδώ πέρα κάτω δεν είναι ο Neymar, να ξέρετε πάντως, μην μπερδευτείτε, γιατί εγώ στην αρχή μπερδεύτηκα. Τέλος πάντων, γιατί πάνω από την κόμενα. Αντί να πάτε και πέρα να τις μιλήσετε και καλά τώρα. Τέλος πάντων, αν δεν θέλετε να καταλήξετε σαν αυτόν, σας συνιστώ να μην πορώνεστε και τόσο, γιατί δεν θα έχετε καλό τέλος. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βιντεάκι. Genius εδώ, like, subscribe αν σας άρεσε. Και είμαστε έτοιμοι για το επόμενο. Ναι.